Hey guys, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα κάνω το TBR του Αυγούστου, δηλαδή θα σας παρουσιάσω τα βιβλία τα οποία σκοπεύω να διαβάσω μέσα στον Αύγουστο. Το πρώτο βιβλίο που σκοπεύω να διαβάσω μέσα στον Αύγουστο είναι Ο Ξένος του Αλμπέρ Καμί. Ο Αλμπέρ Καμί είναι ένας παγκοσμίως γνωστός συγγραφέας, τιμημένος με βραβείο Νόμπελ λογοτεχνίας. Ποια χρονιά δεν ξέρω, και μάλιστα για το συγκεκριμένο έργο, για τον Ξένο. Λογικά αυτό το βιβλίο θα μιλάει για την αποξένωση του ανθρώπου, για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν πιστεύει σε ιδεώδη, έναν ασήμαντο άνθρωπο, ο οποίος είναι αποξενωμένος από το κοινωνικό σύνολο. Είναι σχετικά μικρό βιβλίο, δεν ξέρω αν έχει 100 σελίδες ούτε καν, δεν νομίζω να έχει. Είναι 105 σελίδες, ναι. Ανυπομονώ να το διαβάσω, γιατί πρέπει να διαβάζουμε κλασική λογοτεχνία για να έχουμε μια βάση. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο βιβλίο που σκοπεύω να διαβάσω μέσα στον Αύγουστο. Το δεύτερο βιβλίο είναι Ο Αλχημιστής του Πάολο Κοέλιου, ή Πάολο Κοέλο, όπως λέμε στην Ελλάδα. Δεν ξέρω την υπόθεση βασικά, θα πάω κατευθείαν να το διαβάσω. Είναι ένα must read βιβλίο. Όλοι πρέπει να διαβάσουμε τον Αλχημιστή. Λένε ότι είναι ένα βιβλίο που σου αλλάζει τη ζωή. Υπάρχουν και πάρα πολύ γνωστές εκφράσεις από αυτό το βιβλίο του Πάολο Κοέλιου. Ότι, όπως η φράση, ας πούμε, ότι όταν θες κάτι πάρα πολύ, ολόκληρο το σύμπαν συνομωτεί για να το πετύχεις, για να πετύχεις το σκοπό σου. Δεν ξέρω τι να περιμένω από αυτό το βιβλίο, αν θα μου αρέσει ή όχι, γιατί πολλές φορές βάζω πάρα πολύ υψηλές προσδοκίες για τα βιβλία που διαβάζω. Και συνήθως πέφτω έξω, οπότε θα πάω χωρίς προσδοκίες για να δω αν μου αρέσει ή όχι. Χωρίς καθόλου προσδοκίες όμως. Συνήθως λένε ότι όσοι το έχουν διαβάσει και πολλοί γνωστοί μου είπαν ότι είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο. Ελπίζω να αποδειχθούν αληθινοί. Το τρίτο βιβλίο που σκοπεύω να διαβάσω μέσα στον Αύγουστο είναι το Ένα Blues για τη Ζέλντα του Ζιλ Λερουά. Ναι, του Ζιλ Λερουά. Αυτό το βιβλίο είναι κάτι σαν βιογραφία της Zelda Fitzgerald, του συζύγου του Scott Fitzgerald, του συγγραφέα του υπέροχου Gatsby. Η Zelda είναι μια πλούσια κόρη του Νότου, που λένε στην Αγγλία, στην Αμερική. Δηλαδή είναι μια νότια, προερχόμενη από τις νότιες πολιτείες της Αμερικής, η οποία είναι κληρονόμος μιας τεράστιας περιουσίας. Γνωρίζει έναν αξιωματικό, τον Scott Fitzgerald, ο οποίος όμως εκείνη την εποχή που τον γνωρίζει η Ζέλτα είναι πανφτωχός. Όνειρο του Scott είναι να γίνει συγγραφέας, το οποίο καταφέρνει λίγα χρόνια αργότερα, μετά τον πόλεμο, τον Μεγάλο Πόλεμο. Γράφει το πρώτο του μυθιστόρημα, το οποίο γίνεται πολύ μεγάλη επιτυχία. Και παντρεύονται με τη Ζέλτα και κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 20, της δεκαετίας της ανάπτυξης στις Ηνωμένες Πολιτείες, ταξιδεύουν στην Ευρώπη, ζουν μια πάρα πολύ ωραία ζωή, με πάρα πολλές υπερβολές όμως, που τους τύχησαν και τη ζωή τους στο τέλος, γιατί η Ζέλτα πέθανε και είχε διαγνωστεί με ψυχασθένεια. Ήταν ψυχασθενή στο τέλος της ζωής της. Είχε διαγνωστεί μετά από πολλές κρίσεις, διαγνώστηκε με ψυχασθένεια και ο Scott Fitzgerald πέθανε στα 44 του χρόνια, νομίζω, από προσβολή καρδιάς. Θέλω να διαβάσω τη ζωή της Zelda Fitzgerald, γιατί είναι μια ζωή παραμυθένια, είναι μια ζωή πλούτου, υπερβολής πολλές φορές, κοσμικής αναγνώρισης, αλλά μια ζωή που πολλοί θα ζήλευαν. Σίγουρα καλό είναι αυτές τις ζωές να τις βλέπουμε μόνο στα βιβλία ή στην τηλεόραση, στις ταινίες, και να μην τις ζούμε στην πραγματικότητα, γιατί συνήθως δεν έχουν καλό τέλος, όπως και εδώ πέρα. Νομίζω ότι θα μου αρέσει αυτό το βιβλίο. Έχει πάρα πολύ ωραία έκδοση. Είναι ένα paperback, έτσι χαλαρό. Ήταν πάρα πολύ φθηνό, έκανε 4 ευρώ σε ένα book bazaar εδώ στο Γιάννηνα. Και το αγόρασα, λέω γιατί όχι, γιατί θέλω να διαβάσω για τη ζωή της Zelda Fitzgerald. Το τελευταίο βιβλίο που σκοπεύω να διαβάσω μέσα στον Αύγουστο είναι το 5ο Ευαγγέλιο του Ian Caldwell. Το 5ο Ευαγγέλιο μου το δώρισαν στα γενέθλιά μου
τον Φεβρουάριο. Άρχισα να το διαβάζω το Φεβρουάριο, είχα φτάσει μέχρι τη μέση περίπου, αλλά επειδή φέτος έδινα πανελλαδικές, δεν μπορούσα να αφήσω τις πανελλαδικές για να διαβάσω το 5ο Ευαγγέλιο του Ian Caldwell. Εννοείται. Είναι λίγο στο στυλ του Dan Brown βασικά όλο το βιβλίο. Δηλαδή είναι δύο αδέλφια που είναι ιερείς στο Βατικανό. Ο ένας αδερφός, ο μεγαλύτερος νομίζω, ο μικρότερος δεν θυμάμαι, τέλος πάντων ένας από τα δύο αδέρφια είναι Ρώμαιο-Καθολικός ιερέας, ο οποίος εργάζεται στις υπηρεσίες του Υπουργείου Εσωτερικών του Βατικανού, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό υπουργείο και ένα πάρα πολύ σημαντικό πόστο, και ο άλλος αδερφός είναι ένας ιερέας που είναι ένας ανατολικός καθολικός, δηλαδή είναι καθολικός με ορθόδοξα όμως στοιχεία. Δηλαδή έχει γενιάδα, φοράει ράσα, μπορεί να παντρευτεί και αυτά. Εδώ πέρα βλέπουμε λίγο την τρέλα της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, δηλαδή βασικά η τρέλα που υπάρχει για την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Είναι ένα ωραίο βιβλίο, μέχρι εκεί που διάβασα τουλάχιστον, θέλω να το ολοκληρώσω. Ωραίο βιβλίο, αλλά λίγο ο συγγραφέας Ian Caldwell προσπαθεί να γίνει Dan Brown. Δηλαδή, αν μου έλεγα να χαρακτηρίσω κάπως τον Ian Caldwell, θα τον έλεγα wannabe Dan Brown. Είναι πολύ wannabe. Δεν ξέρω αν θα μπει τελικά, αν θα γίνει κάτι σαν τον Dan Brown, αλλά είναι πολύ wannabe Dan Brown. Δηλαδή, όλο το στήσιμο του βιβλίου, όλη η ιστορία, όλο το σκηνικό, η πλοκή, η εξέλιξη του βιβλίου, αυτή η κινηματογραφική εξέλιξη, όπως είναι και στο βιβλίο του Dan Brown, δεν ξέρω αν αντιγράφει από πρόθεση ή κατά λάθος τον Dan Brown, πάντως θυμίζει πάρα πολύ το βιβλίο του Dan Brown, το 5ο Ευαγγέλιο, τουλάχιστον μέχρι εκεί που διάβασα. Έχει το ίδιο στήσιμο, έχει το ίδιο γράψιμο, έχει την ίδια πλοκή σχεδόν με κάποια από τα βιβλία του Dan Brown και με το αγαπημένο του θέμα που είναι η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία και το Βατικανό. Αλλά παρόλα αυτά, μέχρι εκεί που διάβασα, θεωρώ ότι είναι ωραίο βιβλίο, δηλαδή αξίζει να το διαβάσεις. Λοιπόν, αυτά ήταν για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά, να περνάτε υπέροχα και να διαβάζετε πολύ. Γεια σας!